Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο κανάλι Αργύρης Trader μετά από όλη αυτή την τρέλα την οποία είδαμε για το Ethereum, κάτι το οποίο ανακοινώσαμε και από την προηγούμενη εβδομάδα, ανακοινώσαμε και μέσα στο X, όπου δώσαμε τα σχετικά trades και το τι πρόκειται να πάρουμε εμείς προσωπικά. Προφανώς τίποτα δεν είναι οικονομική συμβουλή. Πατάμε like, subscribe, το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις για να μπορούμε να είμαστε εδώ. Να τσεκάρουμε το τι συμβαίνει μέσα στις αγορές. Σήμερα θα κάνουμε κάτι πρωτότυπο, θα δούμε κάποια coins, θα τα κάνω εδώ μπροστά σας ανάλυση. Αν υπάρχει κάποιο potential, προφανώς, αν θα έπαιρνα κάπου trade και τα συναφή, θα το κάνω τελείως random. Τα επέλεξα γιατί είδα σε γενική φάση ότι θα μπορούσαν ίσως να κάνουν κάτι. Τώρα θα δούμε εννοείται παραπάνω αν μπορεί κάτι εννοείται να θεωρηθεί ok για να μπορέσω να πάρω κάποιο trade και τα συναφή. Εννοείται το challenge μας, στο οποίο θα δώσουμε $10.000 σε 3 άτομα μέσω της Bybit EU, ακριβώς από κάτω, μέσω της BitUnix αλλά και της Fimex, που όλοι αυτοί πάνε για MiCA compliance, και εννοείται θα μπορείτε να έχετε και leverage trading μέχρι εκείνη την ώρα. Πέραν αυτού θα πάμε εννοείται να αναλύσουμε τι συμβαίνει με το challenge, έτσι, πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, τι ακριβώς γίνεται, πού έχουμε πάρει take profits, γιατί θέλουμε να έχουμε full transparency, παιδιά, full transparency, να δείχνουμε τα πάντα. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα βρισκόμαστε στο Pepe Trade, το οποίο ανακοινώθηκε προφανώς την προηγούμενη εβδομάδα. Ήσασταν όλοι live για να το δείτε, τουλάχιστον όσοι ακολουθείτε, με 20 leverage εδώ πέρα. Κατά λάθος το άνοιξα σε cross, παρόλα αυτά προφανώς έβαλα το stop loss απευθείας. $280 σε κερδοφορία, $300 ακόμη στο unrealized PNL με 20 leverage, όπως παρατηρείτε εδώ πέρα. Το trade το οποίο ανοίξαμε στο Ethereum στις 3.532 είναι ακόμη ανοιχτό, 761 στο realized PNL και 1140, 102% και 323. Εδώ φτάσαμε και 400% από την αλήθεια στο συγκεκριμένο trade. Βασικά το ήξερα για το Pepe, είχα βάλει και τα δύο take profits, τα οποία μπορείτε να βρείτε και στο CryptoMiner chat μέσα στο Telegram εντελώς δωρεάν. Το συγκεκριμένο account αυτή τη στιγμή, για να μπορούμε να βλέπουμε και το τι συμβαίνει, στις 8.135, αλλά και εδώ στις Fimex το account, το οποίο δείχνει 3.492 με το ανοιχτό trade από τα 2.10, το οποίο έχουμε στο XRP. Μπορείτε να το δείτε εδώ κάτω, 3.88 βγάζει αυτή τη στιγμή, 9.50 έχουμε πάρει take profit, εντάξει, πάνω στο XRP αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να δείτε εδώ και που άνοιξα το trade εδώ πίσω, για να δούμε λίγο μονόωρο, τετράωρο. Πάμε στα τετράωρα, γιατί έχει περάσει και αρκετός καιρός. Το είχαμε πάρει αρκετά κάτω. Είναι εδώ κάτω, από εδώ κάτω είναι ανοιχτό. Στα 4.47 το επόμενο take profit, δεν έχουμε κάτι να μας επηρεάζει. Θα γυρίσει, θα φύγει προς την ανωδική πορεία, θα το δούμε. Θα το δούμε. Πάντως αυτά τα οποία θα δούμε σήμερα έχουν να κάνουν. Εννοείται το νούμερο 1 το οποίο θα εξετάσουμε είναι το IMX, Immutable X. Και θα δούμε και το γιατί, θα δούμε το τι παίζει εδώ. Το θεωρώ ένα από τα πιο δυνατά trades και κατέληξα σε αυτό βάσει της RSI, διότι έχουμε μια αρκετά καλή κίνηση. Φαίνεται legit breakout εδώ, με ίσως να έχει πάρει και το confirmation. Εγώ θα ανοίξω ένα trade σε αυτή τη φάση. Στο τριήμερο chart εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχει γίνει το confirm, έχουμε φύγει προς την ανωδική πορεία. Πάρα πολύ σημαντικό, θα μπορούσε να εξελιχθεί, να φύγει και εννοείται να το κυνηγάμε από εκεί και πέρα. Προφανώς τίποτα δεν είναι χρηματοοικονομική συμβουλή. Παρ' όλα αυτά πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, γιατί σε αυτή τη φάση την οποία βρισκόμαστε εδώ παρατηρούμε ότι θα μπορούσε να υπάρχει ένα ακόμα dump σε αυτήν εδώ ακριβώς την περιοχή, στην οποία εγώ προσωπικά θα επιβαζόμουν στα 0.5612 τέλος πάντων, με τα stop loss κάτω από αυτά εδώ τα επίπεδα στα 0.53. Πόσο είναι τώρα αυτό εδώ? Όπως φαίνεται θα μπορούσαμε να έχουμε ένα πιθανό loss μέχρι και το 5,3%, 5,47. Θα μπορούσαμε να έχουμε dump, κίνηση καθοδικής πορείας, και εννοείται κάποιος θα μπορούσε να χτυπηθεί με το stop loss σε αυτά τα επίπεδα. Κίνηση σε καθοδική πορεία και εννοείται να συνεχιστεί πιο κάτω, ναι, θα μπορούσε να υπάρξει. Δεν είμαι μάτης κάλχας. Παρόλα αυτά, πάρα πολύ ωραίο το W εδώ, το οποίο βλέπουμε στην Williams εδώ στα μονόωρα charts. Παρόλα αυτά έχουμε μία πιθανή κίνηση καθοδικής για να μπορέσει τέλος πάντων να έρθει σε αυτά τα επίπεδα εδώ και να εκτοξευθεί. Είναι το 0.56 το οποίο βλέπουμε εδώ πέρα. Κίνηση πιο κάτω, το επόμενο επίπεδο που εγώ προσωπικά θα κοίταζα θα ήταν, για να κοιτάξουμε λίγο έτσι και εδώ, ναι, είναι κάτω στα 0.44. Βέβαια για να συμβεί κάτι τέτοιο
λογικά έχουμε κάποιο δρόμο ακόμη και δεν ξέρω αν θα μπορέσει να συμβεί. Παρ' όλα αυτά 2 με 3 trades θα τα δοκίμαζα εδώ για να μπορέσω, ακόμα και με stop loss δηλαδή, πολύ χαμηλό stop loss, να μπορέσω να πάρω την κίνηση ανωδικής πορείας σε περίπτωση που συνέβαινε κάτι τέτοιο. Τώρα στο AVAX. Στο AVAX αυτή τη στιγμή στο weekly chart τα πράγματα δείχνουν πάρα πολύ θετικά, αλλά ακόμη δεν έχουμε μια τρελή κίνηση, διότι πρέπει να φύγουμε πάνω από τα επίπεδα των 26 δολαρίων για να μπορέσουμε να έχουμε μια πάρα πολύ καλή και legit κίνηση. Το weekly chart δείχνει πάρα πολύ καλό. Πολύ ουδέτερη κίνηση στα 4ωρα charts, και κάτι το οποίο σίγουρα θα πρέπει να σημειωθεί είναι ότι αν πήγαινα να ανοίξω το trade θα το είχα ανοίξει ήδη εδώ πέρα με τα stop loss κάτω από τα 23.65. Επίσης δυνατό trade. Βρισκόμαστε σε neutral περιβάλλον, επαναλαμβάνω, που είναι λίγο trap, είναι λίγο παγίδα. Σε παρόμοια κατάσταση βρίσκεται και το TAO, το οποίο εννοείται θα μπορούσε να δει κίνηση ανωδικής πορείας. Παρόλα αυτά περιμένω ότι θα μπορούσαμε να έχουμε μία ακόμη καθοδική. Ίσως θα το προλάβαινα σε αυτά τα επίπεδα στα 363,11 δολάρια για entry και κίνηση ανωδικής πορείας για το TAO. Ενώ στο VELO, αν παρατηρήσουμε κιόλας, υπάρχει ένα ήδη ανοιχτό trade εδώ πέρα. Δεν το έχω ανοίξει σε real time, περιμένω αυτή τη στιγμή, περιμένω να κατέβει σε αυτό το επίπεδο για να μπορέσω στα 16.0016 να εισέλθω και να πάρω την κίνηση ανωδικής πορείας, καθώς τα πράγματα δείχνουν θετικά και σε αυτό, με τα stop loss κουμπωμένα κάτω στα 0,013. Αν παρατηρήσετε σε αυτή τη φάση, επειδή το VELO έχει αυτές τις αυξομοιώσεις, στην κίνηση αυτή κάτω στο 0,01367, το οποίο έχω τέλος πάντων εντοπίσει, είναι στα 15,64 loss, που σημαίνει ότι είναι αρκετά μεγάλο το ποσό, δηλαδή με leverage 3 πηγαίνεις περίπου στο 45% μείον, οπότε δεν ξέρω αν θα το έπαιρνα καν με leverage. Μπορεί να έκανα κάποια αγορά VELO για να το δω να εκτοξεύεται σε ανώτερες τιμές. Κάτι το οποίο κοιτάζω σε αυτή τη φάση, εννοείται να μας δώσει αυτό το double bottom, κίνηση ανωδικής πορείας εδώ πέρα στα μονόωρα. Το weekly chart δείχνει αρκετά καλό, το οποίο πράγματι θα μπορούσε να ξεπεράσει τα επίπεδα στο 117 και εννοείται να μας δώσει ίσως και καινούρια all time highs. Γιατί στο monthly chart έχουμε κάνει breakout. Είναι πάρα πολύ μεγάλη κίνηση, είναι μια κίνηση εξωφρενική θα έλεγα. Έχει γίνει το breakout, έχει απαλύνει ουσιαστικά το περιβάλλον. Θα μπορούσε προφανώς να κατέβει, να μας δώσει για μια φορά ακόμη ίσως και τα 100 δολάρια. Παρ' όλα αυτά βλέπω ότι αν υπήρχε μια ευκαιρία, τότε σίγουρα σε αυτό το σημείο θα ήταν μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για μένα να βρω κάποιο trade, το οποίο σας έδειξα σε αυτά τα επίπεδα εδώ πέρα στο 1 hour chart, και να εισέλθω, που σημαίνει ότι φαίνεται καλό. Θα μπορούσε να έχει ένα ακόμα dump, ναι, το είπαμε, στα 109.89. Εδώ είναι ένα πάρα πολύ καλό entry, και από εκεί και πέρα εννοείται τα stop loss κάτω από τα επίπεδα εδώ στο 107.67. Θέλω να επιστρέψω σε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο δεν σας λέει κανένας. Γιατί μοιάζει τρομακτικό. Έχουμε φτάσει στο support εδώ πέρα στο USD Dominance στα 7-8 χρόνια τέλος πάντων support, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι με κάθε αναπήδηση θα μπορούσαμε να έχουμε ένα καινούριο bear σενάριο, και μάλιστα μεγάλο. Κάθε φορά που γίνεται αναπήδηση βλέπουμε ότι η αγορά ξεκινάει μια καθοδική πτώση για τα κρυπτονομίσματα. Όπως και να έχει, αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι δεν έχει παιχτεί κάποιο τέτοιο σενάριο, δεν βλέπουμε κάποιο bounce, που σημαίνει ότι αν δούμε bounce σε αυτή τη φάση και πράγματι σπάσει η συγκεκριμένη εδώ resistance την οποία εντοπίζουμε, τα πράγματα θα είναι αρνητικά για τα κρύπτο, και πρέπει να το πούμε αυτό. Είναι 7 χρόνια σε ένα weekly chart support, στο οποίο κάθε φορά που βλέπουμε αναπήδηση τα πράγματα δεν πηγαίναν και τόσο καλά. Θα συμβεί κάτι τέτοιο? Δεν μπορώ να το γνωρίσω, γι' αυτό και είμαι διστακτικός σε όλες μου τις κινήσεις σχετικά με τα κρύπτο αυτή τη στιγμή. Αυτό το οποίο με κρατάει ακόμα ζωντανό είναι το Fear and Greed Index, το οποίο βρίσκεται στο 70 στη συγκεκριμένη χρονική φάση, που σημαίνει ότι δεν έχουν πιάσει τα επίπεδα 90, 92 και τα συναφή για να μετρήσω 12-14 μέρες και να εξαφανιστώ από όλα τα κρυπτο, να κάνω πωλήσεις από τα πάντα τεχνικά. Οπότε θα παραμείνω σε αυτή τη φάση να δω αν πράγματι σπάσει αυτό,
αν υπάρχει περίπτωση να σπάσει το συγκεκριμένο chart, τότε να ξέρετε ότι το bull run το οποίο θα δούμε θα είναι εξωφρενικό, θα είναι ασύλληπτο. Γιατί το λέω αυτό? Αν σπάσει, είναι ουσιαστικά ένα διπλό support το οποίο αυτή τη στιγμή επηρεάζει σημαντικά. Εντάξει. Είναι το support προφανώς της 7 ετίας, είναι το support το οποίο μας κρατάει εδώ πέρα στα οριζόντια επίπεδα. Αν συμβεί κάτι τέτοιο και πράγματι σπάσουμε το επίπεδο 3,72, να ξέρετε ότι κάτι εξωφρενικά μεγάλο λογικά θα συμβεί. Προφανώς δεν είμαι οικονομικός σύμβουλος. Παρ' όλα αυτά βλέπω σημάδια τα οποία μου δείχνουν ένα bottom line σε αυτή τη φάση, που σημαίνει ότι το καλύτερο σενάριο μετά την πτώση, προφανώς που είναι το ιδανικό και το τέλειο, θα ήταν να υπάρχει ένα consolidation, μια κίνηση εντός ουσιαστικά αυτών των επίπεδων μέχρι και τα τέλη του Αυγούστου. Μέχρι και τα τέλη του Αυγούστου πρέπει να δούμε μια κίνηση είτε ανωδική στο USD Dominance είτε καθοδική στο USD Dominance, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τέλος πάντων πού πηγαίνει η αγορά και αν υπάρχει ένα exit mode, δηλαδή να βγούμε από την αγορά σε περίπτωση που έχουμε πτώση. Αυτή τη στιγμή δείχνει πως έχουμε μια συνέχεια, υπάρχει ένα support ακόμη εδώ κάτω, το οποίο θα μπορούσε προφανώς να μας κρατήσει ακόμη μια φορά, πάλι διπλό, τριπλό support, που σημαίνει ότι το επίπεδο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν σπάσουμε τα επίπεδα του 3,7, τότε μπορούμε να χαιρόμαστε χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Αν έρθουμε πάνω από τα σημεία τεχνικά θα έλεγα του 4,95, είναι ώρα για δάκρυα για ακόμη μια φορά. Αυτή η πραγματικότητα, αυτό συμβαίνει. Είμαι εδώ για να μπορέσω να το αναλύσω. Εννοείται, αν θέλετε να μας ακολουθείτε και όλες τις κινήσεις τις οποίες κάνουμε μέσα στο The Trade Gate νούμερο 1 μαζί με τον Ηλία και τα υπόλοιπα παιδιά, αλλά και μέσα στο Crypto Minder Chat, το οποίο είναι ένα free group το οποίο είχαμε δημιουργήσει χρόνια πριν από το 2019 μέσα στο Telegram, μπορείτε να τα βρείτε στο link στο description ακριβώς από κάτω και εννοείται να μας ακολουθείτε μέσω της BitUnix, της Fimex αλλά και της Bybit EU, για να μπορείτε και εσείς να έχετε την ευκαιρία να κερδίσετε μέχρι $10,000, να έχετε ένα όμορφο υπόλοιπο. Καλή συνέχεια, καλό 15 Αύγουστο σε όλους, να περνάτε καλά, bye bye.